Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, είναι το κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Ιόνιαν. Σάββατο 6 Ιουλίου και πάμε να δούμε τις σημαντικότερες ειδήσεις της ημέρας σε τίτλους. Στον εισαγγελέα οι 12 συλληφθέντες για την άγρια συμπλοκή στον Λαγανά Ζακύνθου. 3 άτομα νοσηλεύονται στο νοσοκομείο. Βόμβα για το δημογραφικό, 168 θάνατοι ανά 100 γεννήσεις. Με πληθυσμιακή κατάρρευση κινδυνεύουν πολλές περιοχές της Ελλάδας. Μετέτρεψαν τη στροφιλιά σε πίστα για τζιπ. Διασχίζουν ολόκληρα χιλιόμετρα μέσα στις προστατευόμενες αμμοθήνες, καταστρέφοντας την προστατευόμενη παράκτια βλάστηση. Το κατόφλι του εισαγγελέα πέρασαν σήμερα οι 12 συλληφθέντες για το αιματηρό επεισόδιο στο Λαγανά της Ζακύνθου. Ένα άγριο επεισόδιο σημειώθηκε τα ξημερώματα της Παρασκευής με νεαρά άτομα να πιάνονται στα χέρια και τελικά να τραυματίζονται με μαχαίρι. Τουλάχιστον 3 νοσηλεύονται στο νοσοκομείο, ενώ οι αρχές διερευνούν τις αιτίες που οδήγησαν στην αιματηρή συμπλοκή. Περισσότερα θα μας πει από την αίθουσα σύνταξης η Πινελόπη Μητροπούλου. Καλησπέρα, Πινελόπη. Καλησπέρα Εύα. Ξεκίνησαν σήμερα να περνούν το κατόφλι του ανακριτή τα 12 άτομα που συμμετείχαν σε συμπλοκή που έγινε τα ξημερώματα της Παρασκευής στην περιοχή του Λαγανά. Να υπενθυμίσουμε ότι συνελήφθησαν τις πρώτες πρωινές ώρες λίγο μετά την συμπλοκή από αστυνομικούς της Διεύθυνσης Ζακύνθου, 11 ημεδαπή και ένας αλλοδαπός ηλικίας από 17 έως 23 ετών όλοι τους. Είχε λάβει χώρα, όπως σου είπα λίγο νωρίτερα, το επεισόδιο. 14 άτομα ήταν συνολικά και ήταν διαχωρισμένοι σε 6 και 8 άτομα αντίστοιχα. Κατά τη διάρκεια της συμπλοκής, 20χρονος που συμμετείχε σε αυτή με τη χρήση μαχαιριού τραυμάτισε 4 άτομα ηλικίας 17 έως 21 ετών, ενώ ένα ακόμη άτομο ηλικίας 20 ετών τραυματίστηκε από γροθιές. Σε βάρος όλων έχει σχηματιστεί δικογραφία για το αδίκημα της συμπλοκής, ενώ επιπλέον κατά περίπτωση Εύα κατηγορούνται για απόπειρα ανθρωποκτονίας σε συνδυασμό με τον νόμο περί όπλων και επικίνδυνες σωματικές βλάβες από κοινού. Να πούμε ότι η έρευνα είναι ακόμα σε εξέλιξη και έχουν κατασχεθεί και το μαχαίρι που χρησιμοποιήθηκε και 9 κινητά των συλληφθέντων. Να πούμε, Πινελόπη, ότι ευτυχώς δεν κινδυνεύει η υγεία κάποιου. Νοσηλεύονται 3 άτομα στο νοσοκομείο και δεν είναι το μόνο περιστατικό. Κάθε χρόνο βλέπουμε να παρατηρούνται τέτοιου είδους περιστατικά στον Λαγανά Ζακύνθου. Κάτι το οποίο αναδεικνύει για ακόμα μια φορά το πρόβλημα που υπάρχει με την έλλειψη αστυνομικών υπαλλήλων. Πινελόπη Μητροπούλου, να σε ευχαριστήσουμε πολύ. Το Γάντι των 87 μελών του ΣΥΡΙΖΑ που κατέθεσαν κείμενο συμβολής ασκώντας του κριτική εφόλης της ύλης, σήκωσε ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ, Προοδευτική Συμμαχία Στέφανος Κασελάκης, ενώ πρότεινε την κατάργηση όλης της οργανωτικής δομής του σημερινού ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, φτάνοντας μέχρι τα καθοδηγητικά όργανα του. Παράλληλα, άφησε αρκετές αιχμές για τον προκάτοχο του Αλέξη Τσίπρα, αλλά και τα στελέχη που έχουν τοποθετηθεί κριτικά το τελευταίο διάστημα. Πάμε να δούμε ένα απόσπασμα από όσα έγιναν σήμερα. Η αριστερά είναι τρόπος ζωής και όχι τρόπος για να ζεις. Και όσο εγώ είμαι πρόεδρος, αυτό θα τηρηθεί απαρέγκλιτα. Όλοι μετά το συνέδριό μας, θα κληθούμε να προσφέρουμε, εφόσον φυσικά πληρούμε τις προδιαγραφές, στους τομείς που έχει ανάγκη το κόμμα μας. Με όρους καθαρούς και ισότιμους. Με όρους σεβασμού προς το κόμμα και την πορεία του προς τη νίκη. Όλοι αυτοί θα συμμετέχουν στη Βουλή και στα ανώτερα και στα ανώτατα κομματικά όργανα. Με τη θέσπιση ασυμβίβαστον, ώστε να τελειώσει ο ΣΥΡΙΖΑ της εποχής των θολών διαχωριστικών γραμμών και των ισορροπιών. Χωρίς φράξιες, χωρίς επετηρίδες. Και αυτό θα το ζητήσω και από την Επιτροπή Καταστατικού να το κατοχυρώσουμε και θεσμικά στο κόμμα μας. Είναι δεκάδες οι αλλαγές που πρέπει να γίνουν. Αλλά θα σταθώ μόνο σε κάποιες που θα αποτελέσουν έναυμα σκέψης για την Επιτροπή. Με τις αλλαγές στο καταστατικό μας
θα πρέπει να περιορίσουμε την γραφειοκρατία και να ενισχύσουμε τη διαφάνεια. Να εφαρμόσουμε διαδικασίες άμεσης δημοκρατίας, να εξοικονομήσουμε οικονομικά κόστη, να απλοποιήσουμε την τομή του κόμματος και να αξιοποιήσουμε τη γνώση και την προσφορά κάθε μέλους. Και προς αυτή την κατεύθυνση εισφέρω ήδη από σήμερα και από αυτό το βήμα μερικές ιδέες, μόνο ιδέες, προς συζήτηση και επεξεργασία. Να ενεργοποιήσουμε τις δημοτικές επιτροπές μελών, καταργώντας τις ΟΜ, οι οποίες θα είναι κατά κύριο λόγο ψηφιακές συνελεύσεις μελών. Επιφορτισμένες. Εντάξει, μισό λεπτό. Δεν είναι ανάγκη. Μισό λεπτό. Ακριβώς επειδή αυτά τα θέματα θέλουν διαβούλευση, πρέπει να πάνε σε ένα συνέδριο με τους κατάλληλους όρους. Άρα δεν είναι ανάγκη να χειροκροτάμε ούτε από τη μία μεριά, ούτε από την άλλη. Είναι ιδέες. Και διατηρώ το δικαίωμα να αλλάξω την ιδέα. Εντάξει, να είμαι ξεκάθαρος. Λοιπόν, είναι ιδέες. Αλλά αυτές οι ιδέες πρέπει να αναλυθούν. Είδατε, από την πρώτη κιόλας αντίδραση. Πάμε λοιπόν συλλογικά να βρούμε τις λύσεις. Έτσι δεν είναι. Άρα λοιπόν, η νέα δομή αυτή να μπορεί να επικεντρώνεται στην διαβούλευση θέσεων και προγράμματος, στα εσωτερικά δημοψηφίσματα και στις προκριματικές εκλογές. Άλλη ιδέα. Να καταργήσουμε τις νομαρχικές επιτροπές, ενεργοποιώντας τις περιφερειακές επιτροπές μελών. Μ' αρέσει που είπα μη χειροκροτάμε. Λοιπόν, πάμε στην τρίτη ιδέα. Να αντικαταστήσουμε αυτή την επιτροπή με ένα Εθνικό Συμβούλιο Μελών, το οποίο θα αποτελείται από 201 μέλη, στο οποίο θα μετέχουν εξ οφίσιο 20 συντονιστές και 20 αναπληρωτές συντονιστές των περιφερειακών επιτροπών, και το οποίο όργανο θα συνεδριάζει 2 φορές το χρόνο, Γενάρη και Ιούλιο, όπου θα καταρτίζει και θα επισκοπεί το ετήσιο πλάνο δράσης του κόμματος. Και ειδικότερα, το Γενάρη, ένα ετήσιο πλάνο δράσης, ένα action plan, και τον Ιούλιο, την εκτίμηση του βαθμού υλοποίησης του πλάνου δράσης, ανάλογα με την πολιτική συγκυρία. Και αυτό θα λαμβάνει σχετικές αποφάσεις. Θα εκλέγει τον την γραμματέα, τον την συντονιστή-συντονίστρια, οργανωτικού ή άλλους συντονιστές μπορεί να αποφασίσει, και την Οργανωτική Επιτροπή του Κόμματος. Και θα εκλέγει το Πολιτικό Συμβούλιο Μελών. Θα εκλέγει τους συντονιστές και αναπληρωτές συντονιστές των τμήματων, και στη θέση της πολιτικής γραμματείας προτείνω το Πολιτικό Συμβούλιο Μελών, το οποίο θα αποτελείται από 21 μέλη, τον πρόεδρό του, τον γραμματέα και τον συντονιστή οργανωτικού, τον επικεφαλής της κοινοβουλευτικής ομάδας, εφόσον δεν είναι ίδιος με τον πρόεδρο του κόμματος, τον γραμματέα και τον διευθυντή της κοινοβουλευτικής ομάδας. Και θα συμπληρώνεται με την εκπεριτροπής ετήσια συμμετοχή κατά 50% των βουλευτών και κατά 50% των συντονιστών των ποιμάτων. Μια ιδέα. Ας την αναλύσουμε. Και τέλος, προτείνω την Εθνική Συνέλευση Μελών, δηλαδή τακτικό συνέδριο, που θα συγκαλείται κάθε 3 χρόνια και στην οποία θα μετέχουν ως σύνεδροι σε ποσοστό 10% και μέλη του κόμματος κατόπιν κλήρωσης. Με πληθυσμιακή κατάρρευση κινδυνεύουν πολλές περιοχές της Ελλάδας, καθώς παρατηρείται ανισορροπία ανάμεσα στις γεννήσεις και τους θανάτους. Τα τελευταία 3 χρόνια παρατηρείται σημαντική επιδείνωση στο δημογραφικό. Μαζί μας έχουμε τον καθηγητή δημογραφίας του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας, τον κύριο Βίρονα Κοντζαμάνη. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Είναι πολύ ανησυχητικά όλα αυτά τα οποία διαβάζουμε, κύριε Κοντζαμάνη. Ανησυχητικά είναι σε εθνικό επίπεδο ούτως ή άλλως, αλλά πιο ανησυχητικά όταν κατεβαίνουμε στα χαμηλότερα επίπεδα, στις περιφέρειες, περιφερειακές ενότητες, δήμους ή δημοτικές κοινότητες. Γιατί στα τελευταία τριετία, θα μου πείτε, ήταν υπερβάρουσα θνησιμότητα του κορονοϊού και μετράει αυτό. Είχαμε 168 θανάτους ανά 100 γεννήσεις στη χώρα μας.
Θα μου πείτε ότι παραλαμβάνω ότι αυτό οφείλεται στον κορονοϊό. Ναι, οφείλεται στον κορονοϊό εν μέρη, γιατί η θάνατη ήταν αυξημένη πολύ περισσότερο από αυτού που περιμέναμε. Εκείνο το πρώτο που πρέπει να σας πω όμως είναι ότι και στο μέλλον, παρόλο που οι θάνατοι θα μειωθούν, εξαιτίας του ότι θα μειωθούν και οι γεννήσεις, η αναλογία αυτή 168-170 θάνατοι ανά 100 γεννήσεις δεν πρόκειται να αλλάξει σε εθνικό επίπεδο. Το πρώτο, το οποίο είναι ιδιαίτερα ανησυχητικό. Τώρα, αν πάμε στα χαμηλότερα επίπεδα, θα διαπιστώσουμε ότι έχουμε σημαντικές αποκλίσεις. Δηλαδή, αν πάμε στους Δήμους, παραδείγματος χάρη, που είναι 325 Δήμοι, 330 Δήμοι, ένας στους 6 Δήμους έχει περισσότερο, ή είχε μάλλον την τριετία που συζητάμε, 4 ή περισσότερες θανάτους αναγέννηση. Πράγμα που είναι ιδιαίτερα ανησυχητικό, και υπάρχουν και Δήμοι φυσικά, οι οποίοι είχαν και 10 θανάτους αναγέννηση στην πυρωτική Ελλάδα. Επομένως, όταν έχετε τέτοιες αναλογίες και θα τις έχετε και στο μέλλον, 4-5 θανάτους αναγέννηση, βρίσκεστε στα πρόθυα της, αυτό που λέμε, της δημογραφικής κατάρρευσης, της πληθυσμιακής κατάρρευσης. Γιατί, τι σημαίνει πρακτικά αυτό? Σημαίνει ότι πολύ γρήγορα ο πληθυσμός μειώνεται και θα μειώνεται. Τώρα, αν θέλετε να με ρωτήσετε για ποιο λόγο, ενώ στο σύνολο της χώρας μας έχουμε 168 θανάτους αναγέννηση και σε ορισμένους δήμους έχουμε 4, 5 και 6 θανάτους αναγέννηση, αυτό οφείλεται κυρίως στο ότι οι δήμοι αυτοί έχουν πολύ λίγους νέους σε ηλικία να κάνουν παιδιά και πάρα πολλούς ηλικιωμένους. Αν πάμε στα Ιόνια. Παρατηρείται μια δυσαναλογία δηλαδή μεταξύ των δήμων. Κοιτάξτε να δείτε, στη Θήρα Παναγιώτης Χάνη, που είναι το ακραίο παράδειγμα, στη Σαντορίνη, έχετε 2 γεννήσεις ανά ένα θάνατο. Πάρα πολύ καλά. Εντάξει. Σε ορισμένους δήμους και στο Ιόνια ακόμα έχετε 3 θανάτους ανά μία γέννηση. Διαφορά δεν οφείλεται ότι οι Θηριανές κάνουν 10 φορές περισσότερα παιδιά από τον Δήμο Αγίου Γεωργίου. Εντάξει. Οφείλεται στο εξής, ότι στη Θήρο έχετε πολλούς νέους, λίγους ηλικιωμένους. Πολλούς νέους έχετε πολλές γεννήσεις, πολλούς ηλικιωμένους έχετε πολλούς θανάτους. Πολλούς ηλικιωμένους έχετε πάρα πολλούς θανάτους. Εντάξει, όσο πιο ηλικιωμένοι είστε, τόσο πιο πολλοί θανάτες. Λίγοι νέοι, λίγες γεννήσεις. Η Θήρα έχει επομένως μια ισορροπημένη και πολύ καλή αναλογία γεννήσεων του θανάτου, γιατί έχει πολύ λίγους ηλικιωμένους και πολλούς νέους. Σε ορισμένους δήμους, όπως και στο Ιόνιο που έχετε στη Μεγάνη, στο Άγιο Γεώργιο, στο Διβαθόου, Λαθινάλιο και τα υπόλοιπα, έχετε πολλούς ηλικιωμένους, λίγους νέους. Επομένως, προφανές είναι σε αυτή την περίπτωση, έχετε 3 και 4 θανάτους αναγέννηση. Επομένως, αυτοί όλοι οι δήμοι είναι στα πρόθυρα της πληθυσμιακής κατάρρευσης. Οι δήμοι αυτοί που είναι σε άσχημη θέση συγκεντρώνονται κυρίως στην ηπειρωτική Ελλάδα. Το Νότιο Αιγαίο και τα Δωδεκάνησα και το βόρειο τμήμα της Κρήτης είναι σε καλύτερη κατάσταση. Τα Ιόνια είναι σε μια διάμεση κατάσταση, δεν είναι σε τραγική κατάσταση. Δηλαδή η περιφέρεια Ιωνιονίσων δεν είναι σε τραγική κατάσταση. Σε σχέση με τη συγκρίνουμε με τη Δυτική Μακεδονία, όπου έχετε 2,5 θανάτους αναγέννηση. Αυτά είναι ιδιαίτερα ανησυχητικά σε εθνικό επίπεδο, αλλά είναι πολύ πιο ανησυχητικά όταν πάμε σε χαμηλότερα επίπεδο, στις περιφερειακές ενότητες, στους Δήμους ή να μην σας πω μετά, στις δημοτικές κοινότητες. Επομένως, κάτι πρέπει να γίνει. Τώρα, το τι πρέπει να γίνει, αν θέλετε να μου πείτε τη γνώμη μου, εκτός από το γενικότερο ότι πρέπει να δημιουργήσουμε στη χώρα μας ένα ευνοϊκό για την οικογένεια και το παιδί περιβάλλον, πρέπει να υπάρχει μια πολιτική συγκράτηση των νέων μας στην περιφέρεια, όσοι έχουν μείνει δηλαδή να μην φύγουν, να μείνουν, και ταυτόχρονα μια πολιτική που να οθεί όσους έχουν φύγει να γυρίσουν πίσω. Αυτό είναι το πρώτο μέτρο που πρέπει να πάρθει. Δεν είναι τόσο εύκολο, αλλά γι' αυτό είναι η πολιτική μας, για να παίρνουν μέτρα πολιτικής για να αναστρέψουν ή να αμβλύνουν τις μη ευίωνες στάσεις. Κύριε Κοντζαμάνη, είπαμε το μέλλον είναι δυσίωνο, όμως μετά από 20-30 χρόνια, για παράδειγμα, πώς θα είναι τα πράγματα? Εξαρτάται τι θα κάνουμε. Δηλαδή, αν θα αντιδράσουμε ή όχι. Αν αντιδράσουμε, τι σημαίνει αντιδράσουμε? Σημαίνει σε εθνικό επίπεδο, αν δημιουργήσουμε ένα εξαιρετικά ευνοϊκό περιβάλλον για την οικογένεια και το παιδί, έχουμε βάσιμες υποθέσεις, βάσιμες ελπίδες μετά από 25 χρόνια, η ζυγαριά 30 χρόνια, η ζυγαριά γεννήσεων και θανάτων να είναι ισορροπημένη, αν το κάνουμε. Αν δεν το κάνουμε, θα συνεχίσει να είναι και μετά από 20 και μετά 30 χρόνια ανισόρροπη. Δηλαδή, θα έχετε πολύ περισσότερο θανάτους από γεννήσεις. Τώρα, σε χαμηλότερα επίπεδα, δεν φτάνει μονάχα αυτό που σας λέω να δημιουργηθεί ένα εξαιρετικά ευνοϊκό περίβαλλον για την οικογένεια παιδί στο σύνολο της χώρας. Σε χαμηλότερα επίπεδα, εκεί που έχετε πάρα πολλούς ηλικιωμένους και λίγους νέους, απαιτείται μια χωροταξική πολιτική, πολιτική ενίσχυση των νέων που υπάρχουν ακόμη για να μην φύγουν και πολιτική η οποία θα δώσει κίνητρα σε αυτούς που έχουν φύγει να γυρίσουν πίσω. Επομένως, το ένα είναι το εθνικό, το οποίο είναι γενικό και αφορά τους πάντες, ανεξαρτήτως που μένετε και που ζείτε. Το ένα είναι ειδικότερο σε δήμους που έχουν ιδιαίτερο πρόβλημα, γιατί έχουν
πολύ περισσότερους θανάτους από γεννήσεις από ό,τι υπάρχει στο εθνικό επίπεδο. Δηλαδή έχουν διπλάσιους, τριπλάσιους. Έχετε δήμους, να σας πω παράδειγμα, που έχουν στην υπηρετική Ελλάδα που έχουν 6 θανάτους, 7 θανάτους, 8 θανάτους αναγέννηση. Επομένως, θέλει επομένως μια πολιτική σε εθνικό επίπεδο, επαναλαμβάνω τρίτη φορά, με ένα δημιουργία ενός εξαιρετικά ευνοϊκού περιβάλλοντος για το παιδί, και μετά θέλει επιμέρους κάποιες πολιτικές ώστε να μην μειωθεί συνταρακτικά ο πληθυσμός των νέων σε πάρα πολλούς δήμους, να αμβληθεί η μείωση δηλαδή, και ταυτόχρονα είναι δυνατόν να αυξηθούν οι νέοι. Αυξηθούν οι νέοι όχι με τις γεννήσεις, εντάξει, γιατί για να αυξηθούν με τις γεννήσεις θα πρέπει να περιμένουμε 20 χρόνια. Εντάξει, τα παιδιά που γεννήθηκαν σήμερα θα φτάνουν σε ηλικία να κάνουν παιδιά μετά από 20 χρόνια. Να αυξηθούν οι νέοι, περιορίζοντας τη μετανάστευση και ελκύοντας αυτούς και παίρνοντας μέτρα για να, που θα επιτρέψουν σε αυτούς που έφυγαν να γυρίσουν πίσω. Αν δεν τα κάνουμε αυτά και στο εθνικό επίπεδο και στο περιφερειακό επίπεδο, εκεί που η κατάσταση είναι εξαιρετικά δυσίωνη, δεν μιλάω για τη Θήρα τώρα ή για τη Μύκονο, σε μια σειρά άλλες περιοχές, τα πράγματα θα πάνε από το κακό στο χειρότερο. Μάλιστα, οπότε να ληφθούν μέτρα έτσι ώστε να κρατήσουμε τους νέους στην χώρα μας. Αυτό είναι το σημαντικότερο από όλα. Ανάμεσα στα άλλα. Ναι. Και να τους επιτρέψουμε να κάνουν τα παιδιά που θέλουν. Αυτό είναι το βασικό. Γιατί κάνουμε λιγότερα παιδιά από αυτά που επιθυμούμε. Πρέπει να επιτρέψουμε, να δώσουμε δυνατότητα στους νέους μας να κάνουν τα παιδιά που επιθυμούν, γύρω στα δύο. Αυτό πρέπει να γίνει με διάφορα κίνητρα και μια πολιτική η οποία θα τους βοηθήσει να κάνουν τον αριθμό των παιδιών που επιθυμούν, που είναι, σήμερα είναι πολύ μικρότερος. Μάλιστα, κύριε Κοντζαμάνη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας. Να είστε καλά, καλή συνέχεια σας. Καλή συνέχεια σας ευχόμαστε. Και εμείς, κυρίες και κύριοι, να αλλάξουμε τώρα θέμα. Ολοένα και μακραίνει η λίστα των νεκρών από πνιγμό στις ελληνικές θάλασσες, αφού ήδη για το πρώτο εξάμηνο του 2024, 86 και πλέον άνθρωποι έχουν χάσει τη ζωή τους, την στιγμή που πολυσύχναστες ακτές της χώρας παραμένουν χωρίς ναυαγοσωστική κάλυψη. Θλιβερά είναι τα πρώτα στατιστικά στοιχεία που δημοσίευσε το σωματείο Safe Water Sports για τους πνιγμούς στις ελληνικές θάλασσες το πρώτο εξάμηνο του 2024. Ενώ η Ελλάδα έχει τη μεγαλύτερη ακτογραμμή της Μεσογείου, την τρίτη μεγαλύτερη στην Ευρώπη και την 11η του κόσμου, συνεπώς όλοι θα περίμεναν ο λαός μας να έχει άριστη επαφή με τον υδάτινο κόσμο, οι πνιγμοί είναι δεύτερη πιο συχνή αιτία θανάτου μετά τα τροχαία. Στην Ελλάδα περισσότερα από 400 περίπου άτομα χάνουν τη ζωή τους ετησίως από πνιγμό. Επίσης, θα πρέπει να σημειωθεί ότι αρκετοί έχουν χάσει τη ζωή τους από δευτερεύον πνιγμό και δεν έχουν καταγραφεί ως θάνατοι από πνιγμό. Επίσης, δεν θα πρέπει να αφαιθεί εκτός και τα ατυχήματα που μπορούν να συμβούν στη θάλασσα. Δηλαδή, μία βουτιά με το κεφάλι σε ρηχά νερά, σε θάλασσα, σε βάθος που δεν γνωρίζουμε, μπορεί να προκαλέσει μια μόνιμη παράλυση στη σπονδυλική στήλη ή ακόμα και ένα μηχανοκίνητο σκάφος μπορεί να προκαλέσει ένα σοβαρό τραυματισμό ή ακόμα και θάνατο. Ήδη το πρώτο εξάμηνο του 2024 περισσότεροι από 86 άνθρωποι έχουν χάσει τη ζωή τους στις ελληνικές θάλασσες, αν και για 56 από αυτούς δεν έχει προσδιοριστεί ακόμα επισήμως η αιτία θανάτου λόγω καθυστέρησης των ιατροδικαστικών εκθέσεων. Ενδεχομένως να υπάρχει και υποκαταγραφή, να μην καταγράφονται όλα τα στατιστικά, τα δεδομένα, άρα μπορεί να είναι και κάθε 30 δευτερόλεπτα. Σκεφτείτε. Δηλαδή είναι τρομερό αν το σκεφτούμε. Βεβαίως. Αυτό. Αξίζει να σημειωθεί πως οι περισσότεροι ανήκαν στην ηλικιακή ομάδα άνω των 70 ετών. Πνιγμοί ατόμων καταγράφηκαν και σε άτομα ηλικίας από 18 έως 59 ετών, ακόμα και σε μικρά παιδιά από 0 έως 6 ετών. Είναι περίπου στο 80%. Και είναι αξιοσημείωτο επίσης ότι ένας στους 4 χάνει τη ζωή του παρουσία ναυαγοσώστη. Το οποίο σημαίνει αυτό, ότι μπορεί να έχει κάποια προβλήματα υγείας που αν βρισκόταν εγκύτερα του ναυαγοσώστη, σε πιο ρηχά νερά, ενδεχομένως και να μπορούσε να έχει αντιμετωπιστεί με καλύτερο τρόπο. Μεγάλη σημασία σίγουρα θα πρέπει να δοθεί στην πρόληψη των πνιγμών και όχι μόνο στην αντιμετώπιση τους, αφού αξίζει να σημειωθεί πως το 60% των ανθρώπων που χάνουν τη ζωή τους δεν γνωρίζουν κολύμπη. Εδώ οι περισσότεροι ασχολούμαστε στο στάδιο της αντιμετώπισης. Είτε ως ερυθρός σταυρός, είτε ως ναυαγοσώστες, είτε ως ΕΚΑΒ. Όμως σε όλα τα πράγματα, στην επίγουσα βοήθεια, σε όλα τα επίγοντα περιστατικά, λέμε ότι μεγάλη σημασία έχει η πρόληψη. Το δεν ξέρουν κολύμπη δηλαδή πρέπει να περάσει κατά τη γνώμη μου στην παιδεία, στην κουλτούρα, στα νέα παιδιά, στους νέους γονείς, ότι πρέπει να γίνει εκμάθηση
στο κολύμπι, ούτως ώστε να έχουμε πιο, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι θα αποτραπούν οι πνιγμοί, αλλά πιστεύω ότι θα μειωθεί κατά πολύ τέτοιου είδους συμβάντα. Είναι θέμα παιδείας. Έχουν γίνει πάρα πολλά πράγματα στην Πάτρα και γενικότερα σε όλη την Ελλάδα και ενημερωτικά από το ΣΕΑ, από τον οργανισμό Save Water Spots. Και οι ναυαγοσώστες πλέον, ειδικά σε παραλίες που έχουν μεγάλο όγκο πληθυσμού, σε μεγάλη ηλικία, όπως είναι η Πλάζ, για παράδειγμα, οι ναυαγοσώστες πηγαίνουν, ενημερώνουν. Είναι δύσκολο, βέβαια, σε κάποιον που είναι εκεί 30 χρόνια ή 80 χρονών να εξηγήσεις ότι ενώ παλιά κολύμπαγε από την Πλάζ και πήγαινε και βγαίνε στον Καστελόκαμπο, ότι τώρα υπάρχει οριοθέτηση. Οι αρχές συστήνουν αυστηρή τήρηση των κανόνων ασφαλείας στην κολύμβηση, εκτός από τις ακτές και στις πισίνες, καθώς και εκεί καταγράφονται αρκετά περιστατικά πνιγμών. Ελπίδες για θεραπεία της νευροϊνωμάτωσης δίνει χρήση λαδιού λανολιάς σε μελέτη του Πανεπιστημίου της Μινεσότα, χρησιμοποιώντας ως πρώτη ύλη ελληνικό υψηλά φαινολικό ελαιόλαδο, The Governor, ποικιλίας λανολιάς Κέρκυρας. Μαζί μας έχουμε τον κύριο Σπύρο Δαφνή, που είναι παραγωγός του ελαιολάδου The Governor και ο καθηγητής φαρμακογνωσίας και χημίας φυσικών προϊόντων, κύριος Προκόπης Μαγιάτης. Καλησπέρα και στους δύο. Καλησπέρα σας, κυρία Στρατή. Καλησπέρα σας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση στο Δελτίο. Εμείς ευχαριστούμε πολύ. Κύριε Δαφνή, να ξεκινήσω με εσάς, καθώς πρόκειται για μία ακόμη βράβευση του δικού σας ελαιολάδου. Θα μου επιτρέψετε να πω ότι ακόμα πιο σημαντικό στοιχείο για μας είναι ότι πρόκειται για μία ακόμη έρευνα στην οποία συμμετέχουμε, μία ακόμη κλινική μελέτη στην οποία συμμετέχουμε και έχουμε τη χαρά να μαθαίνουμε τα πρώτα της αποτελέσματα. Και λέω ότι είναι πιο σημαντικό ακόμα και για τη βράβευση, διότι η έρευνα, ξέρετε, ιδιαίτερα αυτή που συνδέεται με τη διατροφή μας, σχετίζεται με την υγεία μας και αφορά το πιο αντιπροσωπευτικό προϊόν του πρωτογενή τομέα, όχι μόνο του νησιού και της περιφερειάς μας, αλλά συνολικά της χώρας, και αναφέρομαι προφανώς στο ελαιόλαδο, δεν μπορεί παρά να αποτελεί μια πάρα πολύ σημαντική είδηση. Μια σημαντική είδηση με πάρα πολλούς αποδέκτες. Την επιστημονική κοινότητα, αλλά πρωτίστως τον πολυπληθή παραγωγικό κόσμο της χώρας και φυσικά τους απλούς καταναλωτές, σε μια προσπάθεια, αν θέλετε, να διαμορφώσουμε με κάποιο άτυπο αλλά επικοδομητικό τρόπο και αποτελεσματικό τρόπο την εθνική στρατηγική του εθνικού μας προϊόντος, που δεν είναι άλλο από το ελαιόλαδο. Έχω πει πάντα ότι το τρίπτυχο για εμάς ήταν και παραμένει η σύνδεση της παράδοσης με την τεχνολογική καινοτομία και ασφαλώς την επιστημονική έρευνα. Δεν θα ήταν υπερβολή να πω ότι η αναγέννηση, η ιστορία της αναγέννησης του κερκυραϊκού ελαιολάδου, για το οποίο όσοι γνωρίζουν ξέρουν ότι πριν από 10 χρόνια δεν ήταν παρά το χειρότερο προϊόν ελαιολάδου, τουλάχιστον στον ελλαδικό χώρο, πάει χέρι-χέρι και βήμα-βήμα με ορική έρευνα, πολύ απλά γιατί η παραγωγή αφορά το παρόν, η έρευνα όμως αφορά το μέλλον και την επόμενη μέρα, και είναι αυτό ακριβώς πάνω στο οποίο θέλουμε να επενδύσουμε και στο οποίο βλέπουμε με αξιώσεις. Κύριε καθηγητά, να έρθω και σε εσάς. Αποτελεί πραγματικά μια πολύ σημαντική βράβευση για το ελαιόλαδο. Όμως να δούμε λίγο τι είναι και αυτή η ασθένεια. Τι είναι η νευροϊνωμάτωση? Ωραία, να πούμε ότι η νευροϊνωμάτωση είναι μια ασθένεια η οποία έχει γενετικό υπόβαθρο, δηλαδή είναι κάποιο ελαττωματικό γονίδιο το οποίο μπορεί να εμφανιστεί στον καθένα μας. Υπάρχει μια μικρή πιθανότητα, βέβαια είναι περίπου μία στις 2,5 με 3.000 γεννήσεις ανθρώπων που έχουν αυτό το ελαττωματικό γονίδιο, και η οποία εκφράζεται με την μεγάλη πιθανότητα δημιουργίας όγκων είτε καλοήθων είτε κακοήθων, οι οποίοι εμφανίζονται στην επιφάνεια του δέρματος αλλά και σε διάφορα μέρη του σώματος, και τα οποία μπορεί να κάνουν τον άνθρωπο να υποφέρει πολλές φορές από ένα πολύ έντονο αίσθημα ακνισμού στην επιφάνεια του δέρματος του, το οποίο είναι νευροπαθητικής φύσεως. Είναι ένα πρόβλημα που δημιουργεί πρόβλημα στην λειτουργία του ανθρώπου. Δεν μπορεί να λειτουργήσει σαν φυσιολογικός άνθρωπος. Μπορεί να επιφέρει θέματα που αφορούν την αυξημένη πίεση, μπορεί να έχουμε ακόμα και επίφλωση, μπορεί να έχουμε έντονος πονοκεφάλους. Δημιουργεί μια πολύ πληθώρα συμπτωμάτων πάνω στον ανθρώπινο οργανισμό και δεν υπάρχει ουσιαστικά κάποιος τρόπος αντιμετώπισης. Γι' αυτό και το Πανεπιστήμιο της Μινεσότα
μας προσέγγισε πριν από 2 χρόνια, ζητώντας τη βοήθειά μας στο να εντοπίσουμε ένα πολύ καλό ελαιόλαδο, το οποίο θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί στην πρώτη κλινική μελέτη που χρησιμοποιήθηκε, που έγινε παγκοσμίως, για την αντιμετώπιση αυτής της πάθησης με την διατροφική παρέμβαση, γιατί ουσιαστικά αυτό πρόκειται, δίνοντας ένα προϊόν το οποίο είναι προϊόν διατροφής, να δούμε πώς μπορεί αυτό να επηρεάσει την υγεία των ανθρώπων. Και μετά από 2 χρόνια έχουμε τα πρώτα αποτελέσματα, τα οποία ανακοινώθηκαν και τα οποία έδειξαν ότι υπήρχε μια πολύ σημαντική βελτίωση στην ποιότητα ζωής των ανθρώπων. Και αυτό, ξέρετε, είναι πάρα πάρα πολύ σημαντικό, γιατί μιλάμε για ένα προϊόν το οποίο το έχουμε καθημερινά εμείς στη διατροφή μας, στον ελλαδικό χώρο. Και άρα είναι κάτι ένα προϊόν το οποίο δεν έχει κίνδυνο τοξικότητας, δεν έχει κίνδυνο παρενεργειών. Άρα είναι κάτι που είναι πάρα πολύ εύκολο και φυσιολογικό να χρησιμοποιηθεί. Και κάτι το οποίο μας φαίνεται απλό στην Ελλάδα, αλλά φανταστείτε στις Ηνωμένες Πολιτείες πόσο σημαντικό ήταν να βρεθεί το κατάλληλο λάδι για να γίνει αυτή η μελέτη. Έτσι, φυσικά, απευθυνθήκαμε και στην οικογένεια Δαφνή, στο λάδι των Κόβερνων, το οποίο είναι γνωστό ότι έχει συνεισφέρει σε πάρα πολλές κλινικές μελέτες ως τώρα. Και απλόχερα προσφέρθηκε περίπου 0,5 τόνο ελαιολάδου, ο οποίος μεταφέρθηκε στο Πανεπιστήμιο της Μινεσότας στις Ηνωμένες Πολιτείες. Και το οποίο μάλιστα ελαιόλαδο αυτό συντηρείται σε πολύ, πολύ προσεκτικές συνθήκες ψύξης, έτσι ώστε να μην χάσει το παραμικρό ίχνος από τα δραστικά του συστατικά. Και έτσι προχώρησε αυτή η μελέτη. Δεν έχει ολοκληρωθεί ακόμα, αλλά ήδη τα πρώτα αποτελέσματα που ανακοινώθηκαν είναι πάρα πολύ ελπιδοφόρα. Και πιστεύουμε ότι στο μέλλον, όταν ολοκληρωθεί, πιθανότατα μέσα σε περίπου 1 χρόνο από τώρα, θα έχουμε πάρα, πάρα πολύ σπουδαία αποτελέσματα να ξαναπούμε στον κόσμο. Είναι πολύ σημαντικό και να περιμένουμε να ολοκληρωθεί η μελέτη, πραγματικά να δούμε και τα αποτελέσματα στην βελτίωση της ποιότητας ζωής των ανθρώπων. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να βλέπουμε τοπικά προϊόντα πραγματικά να έχουν τόσο σημαντικές διακρίσεις. Να πούμε ότι τα αποτελέσματα παρουσιάστηκαν στις 27 Ιουνίου κατά την ετήσια εκδήλωση που διοργανώνεται από το Παγκόσμιο Κέντρο Ελιάς για την Υγεία. Και κύριε Δαφνή, δεν είναι η πρώτη φορά, όπως είπαμε, είναι πολλές φορές που υπάρχουν πολλές τέτοιες διακρίσεις για το λάδι σας. Ναι, είναι, αν δεν κάνω λάθος, η 11η φορά, η 11η συμμετοχή μας. Έχουμε ήδη σε διεθνή επιστημονική βιβλιογραφία άλλες 9 έρευνες ήδη δημοσιευμένες σε έγκριτα επιστημονικά περιοδικά. Είναι μια, αν θέλετε, είναι μια ιστορία και μια πορεία ευθύνης. Εκεί εμείς εντοπίζουμε, αν θέλετε, την πηγή της μεγαλύτερης μας ευθύνης. Από το που ξεκίνησε, φυσικά, από το 2013 και μετά, όταν στην πρώτη μας επαφή με τον κύριο Μαγιάτη και την κυρία Μέλιου προσωπικά και μετά με την ερευνητική σου ομάδα, διαπιστώσαμε ότι η λιανολιά της Κέρκυρας είναι μια ποικιλία πρικισμένη με την κατάλληλη προφανώς επεξεργασία σε υψηλά διατροφικά συστατικά, όπως είναι οι φενόλες ή οι πολυφενόλες. Και φυσικά όταν το 2016 στους πρώτους Ολυμπιακούς Αγώνες ελαιολάδου, στον πρώτο διαγωνισμό διεθνώς, ο οποίος αξιολογούσε τα ελαιόλαδα όχι μόνο με βάση το οργανοληπτικό τους προφίλ, αλλά με βάση την φαινολική τους συγκέντρωση στην καρδιά της Ολυμπιακής Ακαδημίας, στην αρχαία Ολυμπία, βραβευτήκαμε και είχαμε πετύχει εκείνη τη χρονιά ένα παγκόσμιο ρεκόρ σε επίπεδο συγκέντρωσης ελαιοκανθάλης και ελαιασίνης. Ήταν η στιγμή που ερευνητές από όλο τον κόσμο που συγκεντρώθηκαν τότε για πρώτη φορά στη χώρα μας ανακάλυψαν ότι εδώ μπορούμε να βρούμε μια πηγή η οποία μπορεί να χρησιμοποιηθεί ως πρώτη ύλη για την έρευνα. Ξέρετε, κυρία Στρατή, νομίζω ότι αυτή τη στιγμή και εσείς αλλά και οι φίλοι τηλεθεατές βλέπουν το πόσο σημαντικό είναι σε αυτή τη χώρα να συνδέουμε την παραγωγή με την έρευνα. Να συνδέουμε δηλαδή τον ερευνητικό και επιστημονικό κόσμο μαζί με τον παραγωγικό κόσμο. Και αυτό διότι, αν θέλετε την εκτίμησή μου και την άποψή μου, θεωρώ ότι ο δρόμος για το ελληνικό ελαιόλαδο είναι ένας και είναι μονόδρομος. Ποιότητα, ταυτότητα και εξωστρέφεια. Όταν φυσικά πρέπει να απαντήσουμε στην μεγάλη πρόκληση των καιρών, που δεν είναι άλλη από την αναγέννηση, αλλά με σύγχρονους όρους και με όρους βιωσιμότητας
της ελληνικής περιφέρειας. Νομίζω ότι το ελαιόλαδο μπορεί να αποτελέσει και αποτελεί πρωταγωνιστή. Έχουμε μπροστά μας ασφαλώς τεράστιες προκλήσεις, όπως είναι η κλιματική αλλαγή και η κλιματική κρίση, η οποία επηρεάζει δύναται ή δύναται να επηρεάσει σε πολύ μεγάλο βαθμό τον πρωτογενή τομέα, αλλά δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι η ευθύνη του κλάδου αυτού είναι η παραγωγή της τροφής, και η τροφή αποτελεί διαχρονικά και θα συνεχίσει να αποτελεί το ανθρώπινο καύσιμο. Στοίχημα είναι στη χώρα να μην υπάρχει ούτε σπιθαμή γης που θα παραμένει ακαλλιέργητη, και στοίχημα την επόμενη μέρα είναι, μετρώντας πάντα τα όποια λάθη και τις παθογένειες, αλλά ταυτόχρονα και τα συγκριτικά μας πλεονεκτήματα, να βγούμε στον κόσμο και με επιστημονική, αν θέλετε, τεκμηρίωση και σφραγίδα να μπορούμε να ισχυριστούμε ότι το ελληνικό ελαιόλαδο είναι ένα από τα πιο υγειοπροστατευτικά ελαιόλαδα στον κόσμο, για να επιστρέψει φυσικά η αξία του στον παραγωγό. Και να ευχαριστήσουμε, και θα μου το επιτρέψετε, να ευχαριστήσουμε εκ μέρους του παραγωγικού κόσμου όλους αυτούς τους ανθρώπους που έχουν καταστήσει σκοπό ζωής την ανάδειξη του ελληνικού ελαιολάδου, και αναφέρομαι και προσωπικά στον κύριο Μαγιάτη, αλλά και στους ανθρώπους οι οποίοι μας έχουν κάνει με τη δουλειά τους, σε εισαγωγικά πάντα, να βρούμε ακόμα έναν λόγο να αγαπήσουμε περισσότερο τη δική μας. Μάλιστα, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και τους δύο. Συγχαρητήρια ξανά για αυτή την σπουδαία διάκριση. Θα είμαστε εδώ και θα τα ξαναπούμε για τα αποτελέσματα αυτής της μελέτης. Σας ευχαριστούμε πολύ. Εμείς σας ευχαριστούμε. Είστε καλά. Γεια σας. Και εμείς, κυρίες και κύριοι, τώρα να αλλάξουμε θέμα. Θετικά είναι τα μηνύματα που λαμβάνει η Ζάκυνθος για τις αφίξεις σε κρουαζιερόπλοιων στο λιμάνι του νησιού. Μόνο το Σάββατο, 3 πλοία προσέγγισαν το νησί και αποβίβασαν περισσότερους από 5.000 τουρίστες παρά τις ελλείψεις στις υποδομές του λιμένα. Τρία κρουαζιερόπλοια επισκέφτηκαν το πρωί του Σαββάτου τη Ζάκυνθο και 5.000 περίπου τουρίστες πλημμύρισαν το νησί, απολαμβάνοντας τις ομορφιές του. Σήμερα έχουμε τρία κρουαζιερόπλοια. Το ένα έχει, το πρώτο, το Αρμονία, που έρχεται κάθε Σάββατο, έχει γύρω στους 2.300 τόσους επιβάτες. Το άλλο, το Norwegian Pearl, που έρχεται για δεύτερη φορά, έχει 2.740 τόσους. Και το World Traveler έχει 156, αν θυμάμαι, άτομα. Σύνολο δηλαδή, όπως είναι, κοντά στα 5.000 άτομα σήμερα άφηξη. Είναι πολύ καλό για το νησί και προχωρούμε την ημέρα μας. Για την κρουαζιέρα όμως δεν είναι όλα ρόδινα στο νησί, αφού τα προβλήματα στις υποδομές παραμένουν και τα πλοία δεν μπορούν να προσεγγίσουν το λιμάνι, με αποτέλεσμα οι τουρίστες να αποβιβάζονται στη στεριά με λάτζες. Ευτυχώς δεν υπήρξαν τίποτα παρατράγουδα μέχρι στιγμής, αλλά οπωσδήποτε είναι ένα λιμάνι, το έχω πει πάλι, το οποίο είναι μπάχαλο. Δεν έχει υποδομές, υπάρχει τεράστια έλλειψη. Δεν υπάρχει ένα λιμεναρχείο το οποίο έχει το 1/3 του προσωπικού. Δεν μπορούμε να περιμένουμε να λειτουργήσει, και να θέλουμε, και να θέλουν οι ίδιοι, δεν μπορεί να λειτουργήσει. Από εκεί και πέρα υπάρχει τεράστια έλλειψη υποδομών. Παρά το γεγονός πως υπάρχει μείωση στον αριθμό των πλοίων που θα επισκεφθούν το νησί σε σχέση με το 2023, τα μηνύματα είναι ενθαρρυντικά και χιλιάδες τουρίστες θα αποβιβαστούν μέσω της κρουαζιέρας από Ελλάδα και εξωτερικό στη Ζάκυνθο. Επιστρέψαμε από τις διαφημίσεις και πάμε να δούμε τα υπόλοιπα θέματα της επικαιρότητας. Μία μεγάλη γιορτή είναι σε εξέλιξη στο Λεωνίδιο Αρκαδίας, αφού στα γραφικά σοκάκια και τα ιστορικά κτίρια της περιοχής διεξάγεται το 12ο Φεστιβάλ Μελιτζάς, με κεντρικό θέμα το νόστο ως φόρο τιμής στους τσάκωνες της Διασποράς και την προσφορά του στον πολιτισμό.
Συναυλίες, workshop, εκθέσεις, σύγχρονης τέχνης και γαστρονομικές εμπειρίες συνθέτουν το σκηνικό γιορτής ανάμεσα σε γραφικά σοκάκια και στα ιστορικά κτίρια του Λεωνιδίου. Σας καλωσορίζουμε στην γαστρονομική εκδήλωση. Βρισκόμαστε στην καρδιά πια του φεστιβάλ. Ήδη από την Τετάρτη έχουμε ξεκινήσει. Οι μουσικές έχουν ακουστεί στα σοκάκια του Λεωνιδίου. Το Λεωνίδιο της Αρκαδίας υποδέχεται για 12η χρονιά το φεστιβάλ Μελι Τζαζ. Αν δείτε το πρόγραμμα αυτές τις μέρες, έχει πάρα πολλά θέματα για την προφορική ιστορία, έχει πάρα πολλά θέματα για τα αρχεία επώνυμων οικογενειών της περιοχής. Υπάρχει ένας πλούτος μέσα στα σπίτια τα Τσακώνικα, όπως και σε όλα τα σπίτια όλων των πόλεων και όλης της χώρας, που πολλές φορές αυτός ο πλούτος κληρονομικά πάει και χαμένος και μπορεί να βρεθεί και στους κάδους των σκουπιδιών. Ενώ είναι η ιστορία της χώρας, είναι η ιστορία του τόπου, είναι η ιστορία τουλάχιστον των τελευταίων δύο αιώνων. Αυτό εδώ το κάνουμε συστηματικά και κάθε χρόνο το φεστιβάλ έχει μια ιδιαίτερη θεματική. Κεντρικό θέμα του φετινού φεστιβάλ, ο Νόστος, δηλαδή ο επαναπατρισμός ως απόδοση φόρου τιμής στους Τσάκωνες, της Διασποράς και την προσφορά τους στον πολιτισμό. Ένα εκπληκτικό φεστιβάλ, ένα φεστιβάλ που αποτελεί ένα ακόμα κομμάτι ενός πολύ ωραίου καλοκαιριού, ενός πολύ ωραίου μπουκέτου με εκδηλώσεις που γίνονται και οργανώνονται σε όλη την περιφέρεια Πελοποννήσου. Το βράδυ της Παρασκευής στην πλατεία Μητροπόλεως συναντήθηκαν παραδοσιακά τραγούδια της Ρουμανίας και εντυπωσιακοί χοροί και τραγούδια της Τσακωνιάς. Το θέμα φέτος είναι πολύ συγκινητικό, λέγεται Νόστος, επιστροφή στην πατρίδα, και φέτος προσπαθήσαμε να παντρέψουμε τους δύο πολιτισμούς, ρουμάνικους και ελληνικούς, και είναι ιδιαίτερα συγκίνηση για μένα, γιατί από εκεί κατάγομαι. Λίγο αργότερα στην πλατεία Νέας Μύρνης του Λεωνιδίου διασκέδασε υπό τους ήχους του συγκροτήματος Mosaic πλήθος κόσμου. Είμαστε ενθουσιασμένοι, έχουμε πάρα πολύ κόσμο στην περιοχή μας και όμορφο κόσμο, κόσμος ο οποίος θέλει να συμμετέχει, θέλει να μας γνωρίσει, θέλει να τον γνωρίσουμε, θέλει να συνδεθεί με την περιοχή μας. Μάλιστα, κατά τη διάρκεια του φεστιβάλ, ο Δήμαρχος Νότιας Κοινουρίας βράβευσε τον καλλιτεχνικό διευθυντή Σωτήρη Μπόλη. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ πετυχημένο το να μιλάμε για leader και για τοπική ταυτότητα και για ανάπτυξη περιοχών. Ένα τέτοιο παράδειγμα, όπως είπε και ο Περιφερειάρχης, εδώ ο κύριος Πτωχός, πρέπει τις καλές πρακτικές, όπως ένα τέτοιο φεστιβάλ που αναδεικνύει πολιτισμό και δεν είναι απλά μια γαστρονομική εμπειρία, να γίνεται και να διασυνδέεται με τα υπόλοιπα γεγονότα και πολιτισμό της Πελοποννήσου. Κυρίαρχη θέση στο φεστιβάλ έχει και η γαστρονομία. Στο αρχοντικό Χατζηπαναγιώτη το κοινό είχε την ευκαιρία να δοκιμάσει εδέσματα του Ρουμάνου σεφ Άντριαν Λούσιαν Σιποτεάνου με βάση το τυρί και τα γαλακτοκομικά προϊόντα. Η αυλαία του φεστιβάλ που έχει γίνει θεσμός για το Λεωνίδιο θα πέσει την Κυριακή στις 4 Ιουλίου. Πάμε να συνδεθούμε με το Λεωνίδιο. Εκεί βρίσκεται ο συνάδελφος Βαγγέλης Καποδίστριας και μαζί του είναι και ο Γενικός Διευθυντής Αναπτυξιακής Πάρνωνας, ο κύριος Μαρίνης Μπερέτσος, καθώς σήμερα πραγματοποιήθηκε στο πλαίσιο του Μελι Τζαζ το Say Cheese, η δρόμη του τυριού στην Ανατολική Πελοπόννησο. Καλησπέρα και στους δύο. Καλησπέρα Εύα, καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Βρισκόμαστε στο όμορφο Λεωνίδιο της Αρκαδίας, εδώ που αρκούν νομίζω μόλις λίγα λεπτά, ιδιαίτερα αυτές τις ημέρες, για να νιώσεις την κουλτούρα και την πολιτισμική ταυτότητα αυτής της περιοχής, καθώς είναι σε εξέλιξη και το φεστιβάλ Μελι Τζαζ για 10η χρονιά. Και γενικότερα εδώ στο Λεωνίδιο τις τελευταίες ημέρες λαμβάνουν χώρα συναυλίες, πολιτισμικά δρόμενα, εκθέσεις γνωστές, αλλά και γαστρονομικές εμπειρίες. Και εδώ θα σταθούμε σήμερα στις γαστρονομικές εμπειρίες, καθώς εδώ πραγματοποιήθηκε σήμερα το Σάββατο μια πολύ ενδιαφέρουσα εκδήλωση με τον τίτλο τον οποίο ανέφερες και εσύ. Το Say Cheese, Balkan Cheese είναι το σύστημα που δίνει το έβνασμα σε αυτή τη συζήτηση, που εντάσσει το τυρί, τα καλλιτεχνικά προϊόντα, σε αυτό το οποίο θέλουμε να λέμε ως εναλλακτικό τουρισμό ή ως, να το θέσω καλύτερα, ως μοχλό ανάπτυξης για την ανάπτυξη του τουρισμού. Ο κ. Μπερέτσος είναι μαζί μας σήμερα να μας δώσει μια εικόνα για αυτό το οποίο συζητήθηκαν και να πω μάλιστα ότι και χθες και σήμερα είδαμε ότι υπήρχαν και άνθρωποι από τη Ρουμανία και βοηθάει αυτό και ώστε να υπάρχει μια ανταλλαγή εμπειριών πάνω στα καλλιτεχνικά προϊόντα και το πώς αυτά εντάσσονται στην τουριστική ταυτότητα μιας περιοχής. Σας ευχαριστώ που για μία ακόμη φορά μας δίνετε τη δυνατότητα να επικοινωνήσουμε με το κοινό
του μέσου σας και να δώσουμε το μήνυμα τι γίνεται εδώ στο Λεωνίδιο. Μόλις ολοκληρώθηκε ένα εργαστήριο με θέμα τους δρόμους του Τυριού, το οποίο δεν είναι τίποτα άλλο από μία ακόμη δράση με σκοπό να αυξηθεί η συμμετοχή των αγροτικών προϊόντων και του πρωτογενή τομέα στην τουριστική ανάπτυξη της περιοχής. Το πρόγραμμα Leader, από το οποίο χρηματοδοτείται και αυτή η δράση, είναι ένα πρόγραμμα αγροτικής ανάπτυξης. Όλες οι δράσεις και όλοι οι στόχοι πρέπει να συμβάλλουν στο να στηριχτεί ο πρωτογενής τομέας και η αγροτική παραγωγή. Η τροκομεία είναι ένα τεράστιο πλεονέκτημα για τη χώρα μας, γιατί δίνει αξία στο ίδιο το τουριστικό προϊόν. Δεν μπορούμε να φανταστούμε ένα τουριστικό προϊόν χωρίς τοπικά προϊόντα, χωρίς τυριά, χωρίς κρασιά, χωρίς τα λεωκομικά μας, χωρίς τα κυπευτικά μας, χωρίς τα οπροκυπευτικά, διότι θα είναι ένα τουριστικό προϊόν που δεν πουλάει πλέον. Το να έρχονται όλες οι πρωτασίδες, να έρχονται και οι τουρίστες, απλώς να καταναλώνονται σε έναν τόπο και να λέμε έτσι ότι κάνουμε οικονομική ανάπτυξη, δεν είναι μακροπρόθεσμη αυτή η ανάπτυξη. Η αεφορική ανάπτυξη λοιπόν θέλει τη συμμετοχή όλων των τομέων της παραγωγής και το πρόγραμμα Leader στηρίζει τέτοιες προσπάθειες. Εμείς εδώ στην Πελοπόννησο, οι τρεις αναπτυξιακές εταιρείες, η Ηλία και η Ολυμπία και ο Πάρνας, τέσσερις αναπτυξιακές εταιρείες της Ρουμανίας και τέσσερις της Βουλγαρίας, βάλαμε στόχο να βγάλουμε στην επιφάνεια τον γαστρονομικό πλούτο των Βαλκανίων που εστιάζεται στα τηλεοπτικά μας προϊόντα. Πάντως, Εύα, δεν αποκαιρούμε την ευκαιρία ότι μια και αρχικά είναι σε άλλες χώρες οι οποίες βρίσκονται εδώ, είναι και μια ευκαιρία ανταλλαγής εμπειριών, καλών πρακτικών. Μάλιστα, αυτό το οποίο λαμβάνω χώρα αυτές τις ημέρες εδώ, υπόθηκε εκτός ότι αποτελούν και ένα παράδειγμα καλής πρακτικής που μπορεί να ακολουθεί κι αλλού. Και θέλω να σα πω ότι είναι αυτό το οποίο διαπιστώσατε, μιλώντας και με τους ανθρώπους στη Ρουμανία, οι οποίοι παρουσίασαν και τις δικές τους εμπειρίες στο εξωτερικό προϊόντα. Εγώ κάτι το οποίο κράτησε για παράδειγμα συζήτηση και το έχει ενδιαφέρον, είναι ότι στην Ελλάδα όταν μιλούσαμε για τοπικά προϊόντα, ήταν ουσιαστικά τα εθνικά προϊόντα. Δηλαδή το μυαλό πήγαινε στη φέτα, το σουβλάκι, το μουσακά. Εδώ όμως αποδεικνύεται πως υπάρχει και ένας γαστρονομικός πλούτος αναπηρικής. Και νομίζω πως σήμερα αυτό υπόθηκε πιο έντονα, έφτασε μέχρι τη Ρουμανία και μάλιστα από τη Ρουμανία έφτασαν και εικόνες της βαλκανικής χώρας εδώ, στη χώρα μας, για να πάμε και εμείς στις δικές τους εμπειρίες. Τα κριτήρια του επισκέπτη πλέον στη χώρα μας δεν είναι τα κριτήρια του μαζικού τουρισμού που είχαμε πριν δύο δεκαετίες. Ιδιαίτερα δε στην περιοχή μας που δεν έχουμε και τεράστια ξενοδοχειακά συγκροτήματα, είναι μονόδρομος ο τουρισμός να συνοδεύεται από την γνώση του τόπου. Και η γνώση του τόπου περνάει μέσα και από το φαγητό, περνάει μέσα από την συζήτηση, περνάει μέσα από τη διασκέδαση, περνάει μέσα από τον τρόπο που ζούμε εδώ στη Μεσόγειο. Ο μεσογειακός τρόπος είναι αυτός που πουλάμε για να έχουμε ένα αυθεντικό τουριστικό προϊόν. Ταυτόχρονα, το θέμα με τα τυροκομικά ξεκίνησε σαν ιδέα δική μας πριν 10 χρόνια, της Αναπτυξιακής Πάρνωνα, και αναζητήσαμε τους συναδέλφους από τις χώρες αυτές, γιατί σκεφτήκαμε ότι ακόμη στα Βαλκάνια δεν έχει βιομηχανοποιηθεί πλήρως η τυροκομική παραγωγή. Δηλαδή, έχουμε ακόμα τυριά που φτιάχνονται χειροποίητα, έχουμε τυριά που φτιάχνονται στη στάνη, έχουμε εκατοντάδες τυριά και γεύσεις. Και αυτό είναι ένα πλούτος και ένα τεράστιο πλεονέκτημα για τον τουρισμό. Εγώ σε αυτό το σημείο, Εύα, απλά να πω ότι είναι μια θεωρία συζήτηση, γιατί ουσιαστικά βλέπουμε πώς θα πλουτίσουμε τον τουρισμό ακόμα πολλές φορές για τον θεματικό τουρισμό. Και εδώ, να πούμε την ευκαιρία, ότι και εμείς το διαπιστώσαμε αυτές τις ημέρες, είναι πως είναι μια περιοχή η οποία προσφέρεται να δώσει και θέμα στον τουρίστα και τον επισκέπτη. Και σίγουρα η γαστρονομική εμπειρία μπορεί να συμβάλλει σε κάτι τέτοιο, γιατί πολύ απλά να κλείσω λέγοντας ότι όταν πηγαίνει σε ένα μέρος, ένα από τα ερωτήματα που θες προφορά είναι λες, πού γίνεται το τοπικό προϊόν, τι τρώνε εδώ. Οπότε αυτό το ερώτημα δεν πρέπει να μένει ρητορικό, πρέπει να έχει απάντηση και αυτό βοηθάει πάρα πολύ η δράση που έκανε σήμερα, όπως και η παρουσίαση που έγινε και για τα συνέδρια και τις δράσεις που γίνεται τώρα, προκειμένου και ο κόσμος να δει και την εξέλιξη αυτής της διαδρομής. Αν έχω μερικά δευτερόλεπτα ακόμα, θα έλεγα ότι είναι καλό που στην Ελλάδα τελευταία συζητάμε πολύ για τον τουρισμό. Άρα δεν είμαστε εμπειροτέχνες πια πλέον στον τουρισμό, είμαστε επαγγελματίες, γινόμαστε επαγγελματίες, χρειάζεται και άλλη δουλειά, διότι είναι αλήθεια ότι ο τουρισμός συμβάλλει τα μέγιστα στην ανάπτυξη της οικονομίας. Για να είναι όμως αειφορικός ο τουρισμός, πρέπει να έχει όλα αυτά που συζητάμε ενσωματώσει. Είναι πραγματικά πάρα πολύ σημαντικό να γίνονται τέτοιες δράσεις, τέτοιες εκδηλώσεις με σκοπό την ανάδειξη των τοπικών προϊόντων. Κύριε Μπερέτσο, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν σήμερα μαζί μας. Βαγγέλη, και εσένα σε ευχαριστούμε πολύ. Θα τα ξαναπούμε ξανά σύντομα. Ο μέσαπος γνωστός και ως το άγνωστο διαμάντι της Λακωνικής Μάνης είναι ένα ήσυχο ψαροχώρι στον κόλπο Τηγάνη με γαλαζοπράσινα νερά και θαλάσσιες πηγές. Το καλοκαίρι αποτελεί προορισμό για πολλούς που επιθυμούν ήρεμες και οικονομικές διακοπές.
Η Μάνη είναι ένας μαγευτικός τόπος με άγρια ομορφιά και πολλά κρυμμένα διαμάντια. Ένα από τα διαμάντια της περιοχής είναι και ο Μέζαπος, ένα μικρό ήσυχο ψαροχώρι με γαλαζοπράσινα νερά, θαλάσσιες σπηλιές και θρύλους για κρυμμένους πειρατικούς θησαυρούς. Βρίσκομαι στην ιστορική Μάνη και συγκεκριμένα στο πανέμορφο ψαροχώρι του Μέζαπου. Εδώ οι εικόνες πραγματικά θα σας ταξιδέψουν. Όποιος δεν έχει έρθει, προλαβαίνει. Είμαστε από το Ηράκλειο της Κρήτης. Έχουμε έρθει εδώ για μπάνιο, από την Καλαμάτα και είναι πολύ όμορφα. Είχετε ξαναέρθει? Πρώτη φορά στη Μάνη, πρώτη φορά εδώ. Εσείς από πού είστε? Ηράκλειο Κρήτης. Πώς βλέπετε εδώ την περιοχή μας? Είναι πολύ όμορφα, αλήθεια είναι. Ήρθαμε για ένα τριήμερο και αυτό. Τα κρυστάλλινα σαν ψεύτικα νερά συγκλονίζουν κάθε επισκέπτη. Αποτελεί ένα από τους προορισμούς του καλοκαιριού που αξίζει να ανακαλύψει κάποιος πηγαίνοντας στην λακωνική Μάνη. Διακοπές ήρθαμε στη Μάνη. Μάθαμε και το μέρος εδώ, το Μέζαπο, ότι είναι πάρα πολύ ωραία. Και άλλα μέρη έχουμε μάθει που θα επισκεφτούμε μετά. Εγώ από Θεσσαλονίκη και έχω πάθει πλάκα εδώ με τα νερά, είναι φανταστικά. Ο Μέζαπος ήταν το ορμητήριο του μανιάτη πειρατή Νικολού Σάσαρη, τον οποίο αποκαλούσαν μονόφθαλμο γιατί είχε χάσει το ένα του μάτι σε συμπλοκή με Τούρκο πειρατή. Όλες αυτές τις σπηλιές είναι κατασκευάσματα της φύσης μας. Ναι. Η ιστορία λέει ότι υπήρχαν εδώ πειρατές. Υπήρχαν πειρατές. Το παλιό χωριό είναι από κάτω του, κάτω Μέζαπος. Ο Νικόλος ο Σάσαρης, ο μονόφθαλμος, και με ένα χέρι. Το χαρακτηριστικό βραχώδες τοπίο σε συνδυασμό με τη γαλάζια υδάτινη αγκαλιά συνθέτουν ένα κινηματογραφικό σκηνικό στο οποίο δύσκολα κανείς μπορεί να αντισταθεί. Σάλος έχει προκληθεί από καταγγελίες πολιτών για το Εθνικό Πάρκο Κοτιχίου Στροφιλιά στην Αχαΐα, σύμφωνα με τις οποίες κάθε Σαββατοκύριακο οι αμμώδες παραλίες Καλογριά, Σαμαρέικα, Φάλαρη και Κουνουπελάκη μετατρέπονται σε πίστα για 4x4. Σε πίστα για 4x4 μετατρέπονται κάθε Σαββατοκύριακο οι παραλίες του Εθνικού Πάρκου Κατοχίου Στροφιλιάς. Ντόπιοι με αγροτικά και επισκέπτες με τζιπ διασχίζουν ολόκληρα χιλιόμετρα μέσα στις προστατευόμενες αμμωθήνες, καταστρέφοντας την προστατευόμενη παράκτια βλάστηση για να ζήσουν την περιπέτεια. Αυτό έχει να κάνει καθαρά με ανθρώπους, ασυνήθιτους ανθρώπους, οι οποίοι θεωρούν ότι κάνουν αναψυχή, παίρνοντας μηχανές, μοτοκρός ή αυτό που λέμε γουρούνες, 4x4 οχήματα, και τα οποία διασχίζουν πάνω στις θύνες, διασχίζουν με τα οχήματά τους τις θύνες. Μάλιστα, συγκεκριμένα τζιπ χωρίς πινακίδες εμφανίζονται επαναλαμβανόμενα, αλλά με διαφορετικούς επιβάτες. Γεγονός που ίσως φωτογραφίζει ότι ενοικιάζονται σε τουρίστες από τοπική επιχείρηση. Πρώτα απ' όλα, κανείς δεν μπορεί να αμφισβητήσει τη μεγάλη διαταραχή και τη μεγάλη υποβάθμιση και καταστροφή που συμβαίνει πάνω σε μια παραλία, πάνω στις θύνες, αυτά τα πολύτιμα οικοσυστήματα, τα αμμώδη οικοσυστήματα, τα οποία ένα κομμάτι τους χρησιμοποιείται για την αναψυχή των ανθρώπων, το κολύμπι των ανθρώπων το καλοκαίρι, αλλά το γεγονός ότι υπάρχουν οι θύνες σε διαφορετικές σειρές από τη θάλασσα προς το εσωτερικό έχουν συγκεκριμένους οικολογικούς ρόλους και λειτουργίες. Η Καλογριά, τα Σαμαρέικα, η Φάλαρη και το Κουνουπελάκι είναι οι παραλίες που μετατρέπονται σε πίστες για 4x4. Άρα πρέπει να βρεθούν λύσεις. Στην Ελαφόνσο, στην Κρήτη, μου έρχονται έτσι ένα-ένα. Είχαν εφαρμοστεί κατά το παρελθόν πριν από χρόνια. Είχαν μπει και μπάρες, σε κάποιες περιπτώσεις είχαν μπει και πάσαλοι, προκειμένου να αποτρέπεται η είσοδος από ένα συγκεκριμένο σημείο των τροχοφόρων, τα οποία είχαν οδηγήσει πριν από αρκετά χρόνια στην Ελαφόνησο, στην Κρήτη, στο Ελαφονήσι, είχαν οδηγήσει ουσιαστικά σε τσιμεντοποίηση
των αμμωδών παραλίων. Το φαινόμενο αυτό είναι γνωστό στον Οργανισμό Φυσικού Περιβάλλοντος και Κλιματικής Αλλαγής. Μάλιστα, πέρυσι η τοπική μονάδα απευθύνθηκε εγγράφως στον εισαγγελέα, στην αστυνομία και στο λιμενικό, ζητώντας την παρέμβασή τους, χωρίς όμως αποτέλεσμα. Να σημειωθεί ότι η μονάδα διαθέτει μόλις 4 φύλακες για όλο τον Κυπαρεσιακό κόλπο και τις περιοχές κατοχίου Στροφιλιάς, οπότε η έλεγχη δεν είναι τακτική. Σε αυτό το σημείο να πάμε να δούμε το δελτίο καιρού με τον μετεωρολόγο μας Μιχάλη Σιδέρη. Οι άνθρωποι είμαστε γεμάτοι ιστορίες. Να τις ακούς είναι σπουδαίο. Να τις στηρίζεις είναι πυραιός. Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Περαιτέρω άνοδο της θερμοκρασίας, έναν με 2 βαθμούς θα έχουμε γενικότερα σε όλη την περιοχή. Πάμε να δούμε αναλυτικά πώς έχουν τα πράγματα πρώτα από την Κεφαλονιά, τη Ζάκυνθο και την Ηλία. Μέγιστες θερμοκρασίες στο Ιόνιο γύρω στους 33 βαθμούς, 36 με 37 στην Ηλία, έθριος καιρός, η άνεμη θα είναι βορειοδυτική αρχικά μέχρι 4-5 μποφόρ, αργότερα ανατολικά τη Ζακύνθου αλλά και τη Κεφαλονιά θα αυξηθούν τοπικά και θα φτάσουν και τα 6. Κατεβαίνοντας νοτιότερα στη Μεσσηνία, τη Λακωνία και τα Κύθυρα, 35 με 36 στη Μεσσηνία μέγιστες θερμοκρασίες, μέχρι 37 στη Λακωνία, λίγες τοπικές νεφώσεις κυρίως στον Ταΐγετο, έθριος καιρός, οι άνεμοι στο νότιο Ιόνιο αλλά και στον Μεσσηνιακό βορειοδυτική και θα φτάσουν τα 4 και τα 5 μποφόρ πρόσκαιρα, δυτικοί θα είναι στον Λακωνικό που αργότερα θα εξασθενήσουν, ενώ βόρειο βόρειο-ανατολική 4-5 και πρόσκαιρα 6 θα είναι στο νότιο Μυρτό. Ανεβαίνοντας στην Αρκαδία αλλά και στην Αργολίδα, 33 με 34 και πρόσκαιρα 35 στην Αργολίδα μέγιστες θερμοκρασίες, καιρός έθριος, οι άνεμοι γενικά θα πνέουν από βόρειες διευθύνσεις στον Αργολικό μέχρι 2-3 και πρόσκαιρα 4 μποφόρ το απόγευμα, βόρειο 4-5 και πρόσκαιρα 6 μποφόρ στο βόρειο Μυρτό. Στην Κορινθία αλλά και στα παράλια της Νότιας Στερεάς, 33 με 34 βαθμούς οι μέγιστες θερμοκρασίες στα υπηρωτικά κυρίως, έθριος ο καιρός, λίγες αραιές νεφώσεις κυρίως δυτικά της Στερεάς, οι άνεμοι γενικότερα θα πνέουν από βόρειες διευθύνσεις, ασθενείς 2-3 και πρόσκαιρα 4 μποφόρ κυρίως το μεσημέρι και το απόγευμα. Δυτικότερα τώρα στην Αχαΐα αλλά και στα παράλια της Νότιας Ετωλακαρνανίας, μεγαλύτερες θερμοκρασίες θα φτάσουν τους 36 και τους 37 βαθμούς, έθριος ο καιρός, ηλιοφάνεια παντού, οι άνεμοι στο Πατραϊκό θα είναι από βορειοδυτικές διευθύνσεις μέτρη μέχρι 2-3 και πρόσκαιρα 4 μποφόρ κυρίως το μεσημέρι και το απόγευμα, από βόρειες διευθύνσεις ασθενείς θα είναι στον δυτικό Κορινθιακό μέχρι 2-3 μποφόρ το πολύ. Ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν μαζί μας, να έχετε ένα όμορφο βράδυ. Κυρίες και κύριοι, αυτές ήταν οι σημαντικότερες ειδήσεις μέχρι αυτή την ώρα. Να έχετε ένα όμορφο βράδυ.